είσαι ερωτευμένη. Γελάω. Γιατί νόμιζα ότι μπορεί να το έχει ξεχάσει με τίποτα, ε. Νέα κοπέλα. Όμορφη κοπέλα. Στα ντουζένια σου. Έχει τη δουλίτσα σου που είναι πολύ σημαντικό. Ό,τι και να είναι μια δουλειά. Εντάξει, ερωτευμένη. Όχι, δεν είμαι ερωτευμένη. Όπως το εννοείς και όπως θα θέλα να υπάρχει στη ζωή μου, ίσως. Τι είσαι λίγο ερωτευμένη. Εντάξει, ξέρεις τι. Είμαι πολύ χαρούμενη, πολύ ευτυχισμένη. Είσαι στο ξεκίνημα. Θα δούμε. Κάτι υπάρχει πάντως. Παιδιά, ξέρετε γιατί ντρέπουμε τώρα με αυτό. Αλήθεια ντρέπουμε. Γιατί. Ναι, κάτι υπάρχει. Η αλήθεια αυτή είναι. Γιατί. Δεν θέλω απ' την άλλη να απαντήσω αυτό το είμαι καλά. Το θεωρώ πολύ χαζή απάντηση. Αλλά από την άλλη όλα καλά. Ξέρεις τι. Δεν θέλω να λέω πράγματα τα οποία δεν ξέρεις που θα καταλήξουν. Και υπάρχει ο μπαμπάς και η μαμά που μπορεί, ξέρεις, φανταζόμαστε ιδανικά, αν δεν ήμουν στην τηλεόραση, ότι θα γνωρίσουν κάτι σοβαρό κάποια στιγμή. Ναι. Άρα να μάθουν τώρα από την τηλεόραση, τηλεόραση για το περιοδικό. Οι γονείς σου πού ζουν εδώ? Ναι, στην Αθήνα. Εσύ Αθήνα μεγάλωσες. Και εγώ μαζί του, στο ίδιο σπίτι. Έχεις αδέρφια? Έχω μία αδερφή, τη Μαρία. Παντρεύτηκε το καλοκαίρι, ευτυχώς. Ευτυχώς το λέω γιατί βρήκε και καλό άντρα. Και ναι. Έχω και τον αδερφό μου που μένει στο Λονδίνο γιατί έχει πάει για δουλειά. Α, τρία αδέρφια είστε. Τρία αδέρφια είμαστε. Και τώρα συνεχίζει και μένει με του δικού σου. Ναι. Α, μένει με τη μαμά και τον παπά, ναι, εσύ. Με τη μαμά και τον παπά. Δεν έχει συζήσει ποτέ στη ζωή σου δηλαδή? Όχι. Ούτε έχει με άντρα. Με τι με γάτα. Με σκύλο, ξέρω εγώ. Όχι, δεν έχω. Είμαι λίγο κατά εγώ τη συγκατοίκηση και όλα αυτά. Είμαι πολύ ρομαντική. Δηλαδή θα το κάνεις μόνο όταν επιλέξεις τον άντρα που θα θεωρείς ότι θα κάνεις οικογένεια μαζί του, ας πούμε. Τώρα έτσι λέω. Αύριο δεν ξέρω τι θα πω. Και πώς θα το αντιμετωπίσεις, δηλαδή, φαντάζομαι αν κάνεις μια σχέση, δεν ξέρω αν έχεις τέλος πάντων. Αφού είπε ότι έχεις, είναι στα έχεις μια σχέση και βγείτε έξω. Και βγει μια φωτογραφία. Πώς θα το αντιμετωπίσεις όλο αυτό? Παιδιά, δεν ξέρω. Αλήθεια σας λέω, δεν το έχω σκεφτεί. Δεν ξέρω. Κοίταξε, εγώ τα μέρη που συχνάζω ούτως ή άλλως, ούτε πάνε φωτογράφοι, ούτε τίποτα, καμία σχέση. Δηλαδή, ούτε σε μαγαζί, σε περιοδικό δεν θα τα βρείτε. Mm-hmm. Αλλά από εκεί και πέρα δεν ξέρω πώς θα τα αντιμετώπιζα. Θα προσπαθούσα να τα αποφύγω άμα περνούσα το χέρι μου. Και δηλαδή, δεν γενικά, περνάς, αν δω το φωτογράφο, σας παρακαλώ πολύ και αυτά. Εσύ δηλαδή τώρα με τον άνθρωπο με τον οποίο προφανώς βγαίνεις. Ναι, έτσι είναι φάση ραντεβού. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσω. Δεν είναι φάση. Με τον άνθρωπο που βγαίνεις, πάτε ένα σινεμά. Πάτε να φάτε σε ένα εστιατόριο, ξέρω εγώ. Ή είστε κάπου έξω και σας βλέπουν. Και κάποιος σας τραβάει με ένα κινητό, γιατί δεν είναι μόνο να είναι παπαράτσι. Σας τραβάει με ένα κινητό ένας περίεργος. Ή μπορεί μια παρέα να σας δει. Και σας το στέλνει στο χελό, στο κέι, δεν ξέρω εγώ πού. Και σας βγάζουν το. Είσαι έτοιμη γι' αυτό? Ή ο κύριος που είναι μαζί σου, δεν που ξέρω, βγαίνει μαζί σου. Γιώργο μου, δεν ξέρω. Αυτός είναι έτοιμος. Ο παπάς δεν ξέρω, είναι έτοιμος. Όχι, όχι. Ο παπάς μου, εντάξει, είναι και είσαι πιο από τη μαμά μου πιο μοντέρνος εντός εισαγωγικών. Α, ναι, ναι. Η μαμά είναι πιο αυστηρή. Πιο αυστηρή. Η μαμά μου είναι άντε να βρει κανένα παιδί να παντρευτείς. Δηλαδή γι' αυτό δεν θα τη πω κάτι φέιμ κιόλα. Μαμά, άντε πια. Θα μου πει, α, και πώς το βλέπει, το βλέπει σοβαρά. Και μπορεί να είσαι μονάχα τρεις μέρες. Δηλαδή αυτό το. Να έχει βγει δύο ώρα δεν ξέρω, και πιάσει το χέρι ο άλλο και δεν ναι, είναι καλό παιδί, τι είναι σοβαρό παιδί. Μα είναι δυνατόν. Παιδιά, είναι πείτε μου, είναι δυνατόν. Είναι. Μόνο η μάνα μου είναι έτσι, είναι όλε. Θέλει η μαμά σου να είσαι καλά. Να σου καλά είμαι. Και να βρει ένα παιδί σωστό. Εσύ θέλει ή δεν θέλει. Να μην σε εκμεταλλευτεί κάποιο, σωστό. Ή θε ότι είσαι μικρή. Να μην σε χαρεί, πώ το λένε. Ναι. Να μην σε γλεντήσει. Να μην σε γλεντήσει. Να μην σε γλεντήσει. Λοιπόν, μάθε και ζήτε, ρε. Για πε, εσύ τι ρώτησε, παιδιά. Αν είμαι, τι θέλω αυτή τη στιγμή. Ναι, αν σκέφτεσαι, ξέρω εγώ, γάμου, παιδιά και τέτοια, ή θεωρεί ότι. Φυσικά και σκέφτομαι και γάμου και παιδιά. Βραβεία, βρει το σωστό άνθρωπο και αύριο θα παντρευτεί. Αλήθεια. Έχει φτάσει ποτέ κοντά.